Μέσα στα βουνά, ανάμεσα στους βράχους, ακούμε μία δεύτερη φωνή. Τη φωνή της εσωτερικής μας ύπαρξης. Εκείνη που σκαλίζει μνήμες παιδικές, που θυμάται τους πιο μεγάλους φόβους, όσα μας κινούν και όσα μας κουράζουν. Είναι πολλά τα χωριά της Κρήτης που μας εισάγουν σε τέτοια μονοπάτια σκέψης. Ένας τέτοιος τόπος είναι και το οροπέδιο Ασκήφου. Είμαστε εδώ για να συναντήσουμε την Μιράντα, μια νέα δημιουργό που θα ξεδιπλώσει μπροστά μας τον καλλιτεχνικό της κόσμο. Ανυπομονώ. Πάμε να δούμε ομορφιές. Η Μιράντα δημιουργεί πύληνα χειροποίητα τέχνεργα. Μας ξεναγεί στο εργαστήριό της και θαυμάζουμε τα μικρά και μεγάλα αντικείμενα στα γεμάτα ράφια. Μιράντα μου, θέλω να μου πεις πώς ξεκίνησε η ζωή σου μετά το σχολείο. Ήμουν 2 χρόνια στα Χανιά για το σχολείο και μετά πέρασα στην Αθήνα εσωτερική αρχιτεκτονική στο Εγάλεο. Γενικά μου άρεσε πάρα πολύ η σχολή μου, πάρα πολύ. Δηλαδή από την αρχή μέχρι το τέλος ήμουν, ξέρω εγώ, σίγουρη ότι είναι πολύ, ότι έχω πάει σωστά. Αλλά δεν μου άρεσε η Αθήνα από την αρχή. Οπότε κάθε μήνα κατέβαινα εδώ σίγουρα, μια φορά να πάρω τον αέρα μου. Σου έλειπε ο τόπος. Ναι, ναι. Αγαπούσες πολύ δηλαδή το σχέδιο, την αρχιτεκτονική των χώρων. Ναι. Γενικά ό,τι έχει να κάνει με καλλιτεχνικό και, ναι, και με το χώρο πάρα πολύ από πάντα μ' άρεσε. Δηλαδή πάντα ασχολιόμουν. Οπότε τελείωσες τις σπουδές σου και κατευθείαν γύρισες πίσω στα Σφακιά. Ναι. Δεν το σκέφτηκες καθόλου. Όχι. Η αγιοπλαστική πώς και μπήκε στο πλάνο. Και επειδή, ξέρεις, η κεραμική είναι πάρα πολύ ψυχοθεραπευτική και πάρα πολύ σε ηρεμεί και σε κάνει καλύτερα γενικά. Όταν ήμουν έτσι λίγο σε κακή φάση, ξεκίνησα να κάνω μαθήματα. Δηλαδή μου άρεσε πάρα πολύ, το είχα σαν χόμπι, αλλά από την πρώτη στιγμή κάπως σκεφτόμουν ότι τι ωραίο να το κάνεις αυτό και ότι θα μπορούσα να το κάνω σαν δουλειά. Και μετά γύρισα εδώ στο χωριό και λέω θα το κάνω. Και επειδή δεν έχουμε και στο χωριό μέχρι τώρα κάπως ένα χώρο, μια καφετέρια, ένα καφενείο που να μπορείς να πας και αν είσαι γυναίκα ή αν είσαι, ναι. Υπάρχει μόνο το παραδοσιακό καφενείο, ναι, των, ναι, αντρών. Ναι, έχουμε τέτοια ωραία καφενεία παραδοσιακά, αλλά είναι των αντρών. Δηλαδή δεν πηγαίναμε ποτέ. Οπότε λέω να το συνδυάσω έτσι. Come on, baby, take a leap of faith. Με τι ασχολείσαι στην καθημερινότητά σου, τι περιλαμβάνει το πρόγραμμά σου? Είμαι μέσα στο εργαστήρι και φτιάχνω και πλάθω και τα λοιπά. Και έχω και το καφενείο που είμαι αναγκαστικά και εκεί πέρα. Όταν δεν έχω και βοήθεια, μπορεί να είμαι όλη μέρα. Ναι, αλλά εγώ εδώ βλέπω και ένα τεράστιο αργαλιό, ο οποίος είναι παραδοσιακός, ναι. Είναι, ναι, ναι. Οικογενειακό κοιμήλιο. Είναι της γιαγιάς μου, τον βρήκα στην αποθήκη, τον λυπήθηκα και λέω θα τον φτιάξω και θα δούμε. Και τώρα τον έχω συναρμολογήσει που ήταν πολύ δύσκολο πλέον να το φέρει σε αυτό το σημείο. Κοιτάξτε, έχω ξεκινήσει να φτιάχνω κάτι της, αλλά είμαι πολύ αρχή ακόμα. Αλλά μου αρέσει, είναι πολύ ωραίο και αυτό. Εμένα αυτό που με έχει μαγνητήσει πάρα πολύ σε όλο αυτό που συμβαίνει εδώ είναι μια συγκεκριμένη σειρά από κούπες, αυτές που οι αγαπημένες μου. Θέλω να μας μιλήσεις για αυτές. Είναι μια σειρά από κούπες, αν δεν κάνω λάθος, που είναι χειροποίητες, ναι, και είναι ζωγραφισμένες στο χέρι, ναι, και έχουν κάτι πάρα πολύ ενδιαφέρον επάνω. Έχουν επάνω τις γιαγιάδες του χωριού μας, γιατί τις αγαπώ, γιατί μου αρέσουν. Και αυτό από τη σχολή ξεκίνησε. Έπρεπε να μελετήσεις για τα παλιά, για την αρχιτεκτονική εδώ πέρα του χωριού. Οπότε έτσι λίγο μελέτησα και την καθημερινή ζωή των κατοίκων και των γυναικών και των αντρών, που αυτό διαμορφώνει και το παραδοσιακό κρητικό σπίτι, ας πούμε.
Και πολύ μ' άρεσε όλο αυτό, έτσι όσο διάβαζα και όσο ρωτούσα από εδώ, από τους παλιούς μας, τους παππούδες και αυτά, που μου λέγανε ιστορίες και γιατί, δηλαδή, το κάθε μέρος και του σπιτιού είχε μια αιτιολογία γιατί είναι έτσι. Δηλαδή, ήταν για μια συγκεκριμένη δουλειά. Εγώ θα κρατήσω μία όσο μας τα λες. Γιατί όντως βλέπω ότι αποτυπώνεις αυτό ακριβώς που μας λες, δηλαδή τους χώρους μέσα στους οποίους κινούνται, ναι, στους οποίους κάθονται, κάνουν τις καθημερινές εργασίες. Ναι. Οπότε συνδυάζεις δύο κομμάτια. Συνδυάζεις την τοπική παραδοσιακή αρχιτεκτονική, ναι, και τη μορφή της γυναίκας. Τη μορφή, ναι, της γυναίκας ως τι, πώς τη βλέπεις εσύ, πώς τη βιώνεις. Ναι, είναι πολύ πρότυπο οι γιαγιάδες, γιατί είχαν και έχουν πάρα πολύ σημαντικό ρόλο. Και επειδή κάπως δεν το έζησα πολύ, που βλέπω πάντα τις ξαδέρφες μου με τις γιαγιάδες τους και αυτά, πολύ το ζηλεύω να το, σαν εικόνα όλο αυτό, τη γιαγιά με τα εγγόνια και τις αυλές κτλ. Η γιαγιά μου η Ειρήνη, που είναι στην αυλή της, που είναι κιόλας έτσι από τις πολύ λίγες αναμνήσεις που έχω, γιατί πέθανε όταν ήμουν μικρή, να κάθεται στην αυλή της έτσι κάτω από την καρυδιά και να πλέκει και μια μακριά κουσίδα έτσι και την έπλεκε. Αυτό είναι δημιούργημα από τη δική σου ανάμνηση. Ναι, ναι, αυτό είναι ανάμνηση. Αυτό είναι αληθινή ανάμνηση, είναι να κατεβαίνουμε στο σπίτι της γιαγιάς μου έτσι παιδάκια που ήμασταν με τα αδέρφια μου και να κάθεται, να έχει, ξέρεις, να έχει μόλις μαγειρέψει, να έχει κάνει τις δουλειές της και να κάθεται να πλέκει τη μακριά πλεξούδα που είχε. Αυτό και κατευθείαν, ας πούμε, να μας φιλέψει κάτι, κάτι να μας πει, να μας πειράξει. Και δηλαδή εσύ πολύ... έχεις μακριά μαλλιά πολύ... που τα κάνεις φλεξούδα. Οπότε εσύ αποτυπώνεις αυτές τις γυναίκες, τις γιαγιάδες της τοπικής κοινωνίας, mm-hmm, και κάθε γυναίκα του χωριού, κάθε γιαγιά, έχει τη δική της χειροποίητη προσωποποιημένη κούπα. Τι θα ήθελες να πεις σε όλες αυτές τις γυναίκες? Στις γιαγιάδες? Ναι. Τίποτα. Απλά με συγκινεί αυτό. Το ότι η απλότητά τους και η αλήθεια, που ξέρεις, είναι αληθινό, ότι κάνουν αληθινό. Δεν είναι ούτε για να φανεί, ούτε για να το δείξουν, ούτε για να τις συμπαθήσεις. Είναι αυτό, βγαίνει από μέσα τους, από πάντα. Αυτή η πράξη και η φιλοξενία και η καλοσύνη. Αυτή η αυθεντικότητα και η απλότητα, ναι, νομίζω φαίνεται και από τα δικά σου σχέδια. Δηλαδή, αποτυπώνεις τη γυναίκα στη βασική της μορφή, στον τρόπο που κινείται ή στο τι κάνει. Ναι, αλλά είναι μια εικόνα που έχω απλά. Ναι. Ναι. Ναι, αυτό είναι και κάπως το κάνω γιατί ο κάθε, επειδή μου έχει τύχει κιόλας, ότι ο κάθε άνθρωπος είναι σαν να βλέπει τη δική του γιαγιά σε αυτή την κούπα. Δηλαδή, εγώ μπορώ να κάνω τη γιαγιά μου την Ειρήνη και εσύ να δεις αυτή την εικόνα που μοιάζανε, ας πούμε, και οι αυλές και τα σπίτια και να δεις τη δική σου γιαγιά. Οπότε είναι ωραίο αυτό που γίνεται, που ο καθένας βλέπει αυτό που θέλει να δει σε αυτή την κούπα. Η Μιράντα πλάθει αγκαλιές. Την ώρα που σμιλεύει τον πυλό, τα χέρια της σχηματίζουν αυτή την αγκαλιά που λείπει από τον άνθρωπο. Η θέρμη της πρόθεσής της να μοιράσει χαρά στις γυναίκες του χωριού δίνεται απλόχερα στα χέρια κάθε κυρίας μόλις πρωτοκρατήσει την κούπα της. Υπήρξε, ας πούμε, κάποια γιαγιά που πήγες να της δώσεις την κούπα της και με τον τρόπο της σε συγκίνησε ή σου είπε κάτι που σου έμεινε αυτό? Η γιαγιά η Καλλιρό, που την αγαπώ πάρα πολύ, που μένει εδώ πιο πάνω, πολύ συγκινήθηκε με την κούπα και χάρηκε, γιατί και αυτή είναι όλη μέρα στην αυλή της. Όλη μέρα βρέξει, χιονίσει, είναι έτσι λίγο σκεπαστή και αυτή είναι από κάτω. Οπότε πολύ τη συγκίνησε που έκανα την αυλή της και όλες και τη σχεδίασε, γιατί της την έκανε και δώρο η εγγονή της. Οπότε ήταν έτσι όλο. Και η γιαγιά η Δώρα που μου είπε ότι έχει δύο κούπες που τις έχει κάνει δώρο η κόρη της και για να μην σπάσουν τις έχει βάλει πάνω στον απορροφητήριο και τις έχει εκείνο τις βλέπει. Δεν τις χρησιμοποιεί. Τα περισσότερα σχέδια που επιλέγεις διατάσσονται γύρω από μία αυλή. Είναι οι αυλές στις οποίες κάθονταν οι γυναίκες και κάνανε τις καθημερινές τους εργασίες ή πίνανε τον καφέ τους. Αυτό εδώ στην Κρήτη και γενικά στην Ελλάδα λέγεται η βεγγέρα, τοπικές βεγγέρες. Ναι, κυρίως η βεγγέρα είναι όταν είναι το βράδυ,
που βιγερίζεις και πίνεις, ας πούμε, το κρασί σου και συζητάς. Το οποίο αυτό γινόταν και γίνεται πάρα πολύ, αλλά είναι πολύ ωραίο γιατί επειδή αυτό που λέγαμε και πριν, ότι οι άντρες πηγαίνανε στα καφενεία, ενώ οι γυναίκες ποτέ δεν πηγαίνανε στα καφενεία, οι γυναίκες μαζεύονταν στις αυλές των σπιτιών τους και επειδή, ξέρεις, ήταν και πολύ απαιτητική η καθημερινότητα, είχαν πάρα πολλές δουλειές να κάνουν, αφού τα κάνανε όλα μόνες τους, μαζευόντουσαν, πίνανε το καφεδάκι, τους λέγανε και τα νέα τους, καθαρίζανε και τα χόρτα τους, πλέκανε και ντούσανε, αλλά ήταν πολύ ωραίο γιατί το κάνανε μαζί, ώστε να έχουν και την παρέα να κάνουν και τη δουλειά τους. Η Βεγγέρα αναβιώνει ως τις μέρες μας και δεν συνιστά απλώς μία επίσκεψη. Είναι μία ζεστή συνάθρηση με στόχο να μοιραστούμε το βιός μας. Μας τα λέει ακόμη πιο γλαφυρά η κυρία Δώρα. Μας περιμένει στην αυλή της με ένα γλυκό χαμόγελο για καλωσόρισμα. Καλώς ήρθατε, καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκαμε. Χαίρομαι πολύ που σας γνωρίζω. Χάρηκα κι εγώ, κι εγώ. Μας έλεγε πριν η Μιράντα στο εργαστήρι για εκείνες τις βεγγέρες. Περνούσαμε ωραία χρόνια. Ήταν τότε, δεν είχαμε το τηλεοράσεις να κοιτάζουμε τα τίποτα. Απλά ένα ραδιόφωνο που το κουβαλούσαμε που πηγαίναμε δεξιά και αριστερά. Θέλετε να μας φέρετε, να μας δείξετε τις κούπες που σας έχει φτιάξει η Μιράντα. Και πώς τις αποκτήσατε? Εδώ είμαι προφανώς εγώ και κάθομαι σε ένα τραπέζι και φτιάχνω στις φαγιανές πίτες. Ο άντρας μου κάθεται και έχει το ένα πόδι πάνω στο άλλο και με κοιτάζει, κατάλαβες? Φοβερό. Ναι, είναι ωραία. Και είναι στην τα άλλη... λουλούδια μου εδώ, το κήπος μου. Και εδώ τώρα, Μιράντα, είναι στο χωράφι προφανώς. Είναι ο άντρας μου τώρα που κάνει αγροτικές δουλειές. Τις χρησιμοποιείτε ή τις έχετε φυλαγμένες? Να σου πω την αλήθεια, κάπου τις χρησιμοποιώ, αλλά πιο πολύ τις έχω βγει στη βιτρίνα. Τον καφέ μου τον πίνω σε μία από τη Μιράντα, αλλά όχι αυτές. Αυτές έχω επίσημες. Γιατί μην πιάνω. Και μάλιστα πήραμε και μία και την έστειλα της αδερφής μου στην Αυστραλία, που έχει ζωγραφίσει το σπίτι μας. Και πρέπει το να πατρικό μας. Ναι, και έτσι, αναμνήσεις πολλές. Ναι. Και γράφει το τρίκι να ουφ. Ναι. Γιατί η γιαγιά η Δώρα είχε ένα χαρακτηριστικό να ξεφύσα. Αλήθεια. Και αυτό δεν το είχα προσέξει στο λόγο μου, δεν μου το έχεις πει. Ούτε καν. Η κυρία Δώρα μας φιλοξένησε στο σπίτι της. Μας φίλεψε τοπική γραβιέρα, σφακιανές πίτες και ρακί. Ήθελε να μας περιποιηθεί με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Ποιο είναι το όραμα που έχεις για αυτό το χώρο? Ιδανικά θα ήθελα να φτάσει σε ένα σημείο που να έχω μόνιμα κάποιο άνθρωπο να δουλεύει στο καφενείο, να το τρέχει και εγώ να ασχολούμαι μόνο με το καλλιτεχνικό μέρος. Γιατί θα ήθελα πάρα πολύ να γίνονται περισσότερα να κάνω, ας πούμε, περισσότερα εργαστήρια που θα μπορούν να έρχονται άνθρωποι να φτιάχνουμε αντικείμενα. Όπως και θα ήθελα πάρα πολύ να γίνει σημείο εργαστηρίων και, ας πούμε, εκδηλώσεων καλλιτεχνικών που να μην έχουν να κάνουν και με μένα. Τώρα έχω κάνει δύο μέχρι τώρα, με κατασκευή σαπουνιού και φυσικές βαφές. Οπότε θα ήθελα πάρα πολύ να έρχονται καλλιτέχνες και να μας δείχνουν αυτό που φτιάχνουν και να το φτιάχνουμε κι εμείς. Δηλαδή να γίνει ένα τέτοιο σημείο συνάντησης εδώ στο χωριό. Νομίζω εδώ στο Ασκήφο έχει όλα τα... ό,τι χρειάζεται κανείς για να εμπνευστεί και να δημιουργήσει. Ναι, είναι πολύ ωραίο. Είναι πολύ ωραίο όλες τις εποχές. Ωραία. Σας ευχαριστούμε πολύ, Μιράντα. Εγώ ευχαριστώ.